Στην οδό Ευζώνου, στη διασταύρωση με τη Γαρδέμη, υπάρχει ένα επικίνδυνο σημείο το οποίο έχει δημιουργηθεί λόγω έντονης καθίζησης από βροχόπτωση. Επικίνδυνη τρύπα παρατηρήθηκε εδώ στη διασταύρωση Ευζώνων και Γαρδέμη και οι κάτοικοι διαμαρτύρονται και θέλουν οπωσδήποτε να διορθωθεί. Πρόχειρα στο σημείο αυτό έγινε σήμανση από πολίτη προκειμένου να μην υπάρξει κάποιο ατύχημα. Η τρύπα εδώ πέρα που βρίσκεται θεωρείται ότι είναι επικίνδυνη? Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά σε όλους. Η τρύπα αυτή δημιουργήθηκε χθες το βράδυ. Κατέβηκα μετά τη βροχή, επειδή εγώ μένω δίπλα εδώ, να πάρω ένα γάλα. Είδα την τρύπα και θεώρησα σωστό να κάνω αυτή τη σήμανση, γιατί το βράδυ ένα μηχανάκι, ένα ποδήλατο, ακόμα και αυτοκίνητο, μπορούσε να πάθει μια μεγάλη ζημιά και θα είναι τα τύψεις μετά. Έχετε απευθυνθεί κάπου? Το δημοσίευσα στο δικό μου το site. Κατέστησα τους περαστικούς να είναι προσεκτικοί. Το κοινοποίησα και στα κανάλια. Τώρα τι γνωρίζω ότι τα προβλήματα του Δήμου είναι πολλά, αλλά και οι αντιδήμαρχοι είναι αρκετοί. Πρέπει να κάνουν μια βόλτα, να βλέπουν και τις ελλείψεις. Σε άλλα σημεία υπάρχουν. Παντού υπάρχουν. Ο καθένας στη γειτονιά του πρέπει να τα επισημάνει, να τα επισημαίνει και να τα κοινοποιεί στους αρμόδιους. Υπάρχουν ηλικιωμένοι εδώ στη γειτονιά, πολλά παιδιά. Και παιδιά και ηλικιωμένοι, αλλά και περαστικοί. Και αν δεν είναι παρκαρισμένα τα αυτοκίνητα εδώ και περάσει ένας με μηχανάκι, μπορεί να πάθει με ποδήλατο, μπορεί να πάθει μεγάλη ζημιά. Οπότε εγώ αυτό που όφυλα ως γείτονας εδώ και πολίτης ενεργός, το έπραξα με όποια μέσα είχα. Ένα τελάρο από δίπλα, κάτι ξυλαράκια, κάτι σακουλίτσες εκεί για να μπορεί να το δει κάποιος και να μην... Τώρα έχω την εντύπωση ότι θα έφτασε το θέμα στο Δήμο και ο Δήμος δεν ξέρω αν είναι υπεύθυνος, είναι υπεύθυνος ο εργολάβος. Θα περιμνήσω. Ναι, θα το δείτε εσείς αυτό, αλλά και ο εργολάβος πρέπει να είναι πολύ πιο προσεκτικός και όταν παραδίδει ένα έργο, δεν το παρέδωσε ακόμα, θέλει ασφαλτόστρωση, αλλά να φροντίζουν για την ασφάλεια, γιατί μετά θα τρέχουμε και δεν θα φτάνουμε. Θα είναι αργά, γιατί τρέχουμε πάντα μετά τα γεγονότα. Οι αρμόδιοι αντιδήμαρχοι πρέπει να μεριμνήσουν για το επικίνδυνο αυτό σημείο, όπου ιδιαίτερα το βράδυ μπορεί να υπάρξει κάποιο ατύχημα, τονίζει κάτοικος της περιοχής. Εντάξει, έκανα το δρόμο εδώ πέρα και από εκεί και από εδώ. Απλώς εκείνο το σημείο δεν το πρόσεξα. Έχετε απευθυνθεί γενικά κάπου εδώ στην γειτονιά? Όχι. Δεν το έξεξα τόσο. Άμα προσέχεις, αλλά είναι βράδυ. Το βράδυ είναι το κακό. Δηλαδή, το ημέρα τη βλέπεις. Το βράδυ όμως δεν τη βλέπεις. Και τα αυτοκίνητα θα έχουν πρόβλημα. Είναι επικίνδυνα. Για παιδάκια μικρά που έχει εδώ η γειτονιά, είναι λίγο επικίνδυνα. Λίγο. Πολύ είναι. Άμα δεν ξέρεις ειδικά, άμα δεν έχεις δει, τα ξέρεις. Αλλά μια φορά είναι, συμβαίνει το κακό. Τι να πω, δεν ξέρω. Πρέπει να το επιληφθούν του θέματος.